Μωρό μου. Εσύ πρέπει να είσαι η Μίκα. Εγώ είμαι. Από εδώ η γυναίκα μου, η Αθηνά. Όλο το πρωί για σένα μου μιλούσε ο Νικήτας. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ καλύτερη. Είσαι πολύ γλυκιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τι λες για σήμερα το απόγευμα? Κοίτα μου, δεν το ρωτάμε αυτά τα πράγματα. Εννοείται ότι θα έρθεις. Σε περιμένουμε. Ευχαριστώ. Αν είπαν τρε μητέρα, έγινε ένα σούσουρο στο χωριό. Μετά το πήραν απόφαση. Και πολύ καλά έκανες. Διεκδίκησες το δικαίωμα να αποφασίζεις ελεύθερα για τη ζωή σου χωρίς ταμπού και προκαταλήψεις. Ο καθένας αναζητά αυτό που δεν έχει. Αυτό λέμε κι εμείς. Εσείς είσαστε καιρό παντρεμένοι? Δεν παντρευτήκαμε ποτέ. Δεν συμφωνεί η κοσμοθεωρία μας. Μάλιστα. Πώς γνωριστήκατε? Η Αθηνά ήταν η καλύτερη φίλη της πρώην κοπέλας μου. Ήμασταν στην Ανάφη, στο Ρούκουνα. Είχαμε πιει μερικά ποτά και ξυπνήσαμε σε μια σκηνή ολόγυμνη. Και οι τρεις. Κέρδισες ένα σύντροφο, έχασες όμως μια φίλη. Όχι βέβαια. Είμαστε ακόμα κολλητές. Κάνουμε πολύ ωραία παρά οι τρεις μας. Άσε που έγινε και η κουμπάρα μας, μας βάφτισε το παιδί. Πολύ απελευθερωμένη η κουμπάρα. Αυτή είναι η κοσμοθεωρία μας. Είμαστε ανοιχτοί στον ερώτα. Ανοιχτοί, ε! Πολύ ανοιχτοί. Πιο ανοιχτοί δεν γίνεται. Ορθά ανοιχτοί. Γλυκιά μου. Εντάξει. Πρέπει να φύγω. Πού πας? Ακόμα στο γλυκό είμαστε. Έχω αφήσει το θερμοσύφωνο ανοιχτό. Έλα τώρα, έχουν ασφάλεια. Ο δικός μου δεν έχει. Είναι ανασφαλής. Πολύ. Έχω και ένα παιδί στο σπίτι. Είπαμε 12 χρόνια μοναξιάς, αλλά όχι και έτσι. Γεια σας. Χάρηκα πάρα πολύ για τη γνωριμία. Να είσαστε καλά. Γεια σας. Μήπως ήμασταν λίγο απότομοι? Βρίσκεις. Μήπως έχουμε ξεφύγει τελείως? Καημένα Νικήτα. Η ζωή στο χωριό αρχίζει και σ' αλλάζει. Και σου είχα προειδοποιήσει γι' αυτό.